Τώρα, φίλες και φίλοι, σας είπα κάτι. Σας προειδεάζω σήμερα για κάτι το μοναδικό το οποίο προγραμματίζεται να γίνει. Σας είπα, θα σας το αφήσω για το τέλος της εκπομπής. Αυτό που το σύστημα σε όλα του τα επίπεδα στην Ελλάδα δεν θέλει να συμβεί είναι να παρουσιαστεί προς τα έξω ένα μεγάλο ενωμένο ελληνικό κίνημα που θα παρεμβαίνει αποφασιστικά τις κρίσιμες στιγμές που πρέπει σε αρχικό επίπεδο, τα υπόλοιπα δρομολογούνται επίσης, για να σταματάει οτιδήποτε ανθελληνικό, οτιδήποτε εις βάρος της προγονικής τιμής και δόξας των Ελλήνων και όχι Ασιατών προπατώρων μας, διότι εμείς δεν αναγνωρίζουμε προπάτορες εισαγόμενους, οι οποίοι μισούν αφάνταστα το ελληνικό γένος και εργάζονται για την δολιοφθορά αιώνες αυτού. Αναγνωρίζουμε προπάτορές μας τους Έλληνες φιλοσόφους, πολεμιστές, ήρωες, θεούς, προγόνους, και για το όνομα αυτών, για την αξιοπρέπεια και την τιμή αυτών, αλλά και για τη δική μας και των παιδιών μας, αγωνιζόμαστε σήμερα, τώρα και στο μέλλον, ακόμα περισσότερο σκληρά. Αυτά που σας λέω, αυτή την ώρα δεν μπορώ να πω περισσότερα. Έχουν δρομολογηθεί εξελίξεις, έχουν γίνει πράγματα, δεν μπορώ να ανακοινώσω διότι δεσμεύομαι. Μόνο καλά. Μόνο καλά. Αυτό που προχωράει και εξελίσσεται θα είναι μόνο καλό. Τι σας είπα? Τρέμουν ένα ισχυρό ενωμένο ελληνικό κίνημα. Φανταστείτε λοιπόν την υποθετική περίπτωση αυτό να δημιουργείται. Φανταστείτε την υποθετική περίπτωση να βλέπετε ξαφνικά σε μια εκδήλωση σημαντική Έλληνες και Ελληνίδες που σας έχουν πείσει ότι φαγώνονται, σκοτώνονται μεταξύ τους, τον ένα δίπλα στον άλλον, και να μάχονται από κοινού για τα ιερά και όσια του ελληνικού οικουμενικού πολιτισμού. Φανταστείτε, λέω. Σας δίνω μία ημερομηνία σήμερα. Σημειώστε την. Εκείνη την ημέρα θα σας καλέσω όλες και όλους, γιατί μας βλέπετε και από το διαδίκτυο σε όλο τον κόσμο τώρα, σε όλη την ελληνική επικράτεια επίσης. Και θα το βλέπετε μέσα από το ηχό Revolution συνέχεια 24 ώρες 24 ώρο. Και την εκπομπή αυτή και μηνύματα τα οποία θα βγαίνουν ειδικά για αυτό που θα σας ανακοινώσω. Ήδη στο Facebook έχει δημιουργηθεί ομάδα, έχουν γίνει αναρτήσεις σε blogs παντού. Αυτό που θα σας ανακοινώσω λοιπόν είναι πολύ σημαντικό. Μία συγκεκριμένη ημέρα θα ακυρώσετε ό,τι έχετε προγραμματίσει να κάνετε. Διότι εκείνη τη συγκεκριμένη ημέρα θα είναι η απαρχή μιας μεγάλης αλλαγής. Η ημερομηνία λοιπόν είναι 13 Μαρτίου 2011. Ώρα 11 το πρωί. Τόπος αρχαία αγορά των Αθηνών. Γιατί? Γιατί στην αρχαία αγορά των Αθηνών συντελείται ένα έγκλημα αυτή τη στιγμή. Συντελείται ένα έγκλημα εις βάρος του ελληνικού μας πολιτισμού και αφορά στη μελλοντική κατάχωση του βωμού των 12 θεών. Ο βωμός των 12 θεών, ο οποίος ανεκαλύφθη τώρα και γίνονται τα έργα από τον ΙΣΑΠ για να περάσει από εκεί. Βρίσκεται μέσα στις γραμμές ένα μεγάλο του κομμάτι, το μεγαλύτερο. Και πάνε να τον επιχωματώσουν, πάνε να τον μπαζώσουν. Ο οποίος βωμός δεν ήταν μόνο ένα θρησκευτικό σύμβολο, βεβαίως θρησκευτικό σύμβολο και ισχυρότατο θρησκευτικό σύμβολο των Ελλήνων, αλλά και πολιτικό σύμβολο, ήταν το σύμβολο της αθηναϊκής δημοκρατίας, αν θέλετε του ελληνικού πολιτισμού, των πολιτών
με έχετε ακούσει πολλές φορές, έχω μιλήσει για αυτό το θέμα, με έχετε ακούσει πολλές φορές και έχω εκφράσει και άλλες απόψεις για το θέμα αυτό. Έχω πει πως στη συνέχεια εκφυλίστηκε και δεν πάβω να το πιστεύω, αλλά ο βωμός αυτός ήταν το κέντρο, το σημείο 0 για την Αθήνα, για την αρχαία Αθήνα. Από εκεί μετρούσαν όλες τις αποστάσεις οι αρχαίοι Αθηναίοι. Και δεν ήταν μόνο ο βωμός των 12 θεών. Ο Γιώργος ο Τσαγκρινός είχε γράψει μάλιστα ένα σημαντικότατο άρθρο πριν από χρόνια με θέμα ο βωμός του ελέους, διότι ήταν το σημείο όπου όλοι οι οικέτες προσέτρεχαν και ήταν απαραβίαστος χώρος. Ήταν ένα πολιτικό σημείο, ένα κοινωνικό σημείο, ένα θρησκευτικό σημείο. Και αυτό τον βωμό παγκοσμίου αξίας και σημασίας πάνε να τον καταχώσουν, και όταν τον καταχώσουν σημαίνει τον εξαφανίζουν. Πάνε να εξαφανίσουν ένα σύμβολο το οποίο απεκαλύφθη, και δεν απεκαλύφθη τυχαία. Να ξέρετε πως όλα αυτά που βλέπουμε δεν είναι τυχαία. Όλα αυτά που συμβαίνουν δεν είναι τυχαία, αλλά δεν μπορούμε να το αναλύσουμε περισσότερο τώρα. Ο λόγος που θα βρεθούμε λοιπόν Κυριακή 13 Μαρτίου στην αρχαία αγορά των Αθηνών, ώρα 11 το πρωί, μέσα στον αρχαιολογικό χώρο, είναι για να αποτίσουμε σεβασμό στους προγόνους και θεούς μας και να υπερασπιστούμε, να ενημερωθούμε, να υπερασπιστούμε τη μνήμη τους και τα μνημεία τους. Αυτό που θα γίνει την Κυριακή 13 Μαρτίου στις 11 το πρωί στην αρχαία αγορά των Αθηνών πρέπει να μην έχει προηγούμενο. Και δεν μπορώ να πω άλλα περισσότερα. Με απόλυτο σεβασμό επίσης στα μνημεία, στους χώρους, γιατί θα γίνει ένα κάλεσμα σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο για τη συγκεκριμένη ημέρα. Θα δείτε σε blogs, σε forums, στο Facebook, και σας καλώ όλες και όλους να το διαδώσετε. Θα βγει και συγκεκριμένη ανακοίνηση, ήδη υπάρχει στο Facebook, κίνηση για την, γράφετε με κεφαλαία, κίνηση για την ανάδειξη του βωμού των 12 θεών. Μπείτε σε διάσωση και ανάδειξη του βωμού των 12 θεών και του ελέους. Μπείτε μέσα, δηλώστε μέλη, διαδώστε αυτά που θα βλέπετε συνέχεια και θα βγαίνουν και όλες αυτές τις μέρες. Κλιμακούμενες θα είναι οι κινήσεις. Προσέξτε, όχι από ένα άτομο, από 2, από 3, από 5. Μιλάμε, και σας είπα, κάτι τρέμουν. Ενεργοποιούμε λοιπόν αυτό που τρέμουν. Γι' αυτό η συμμετοχή σας εκείνη την ημέρα, Κυριακή 13 Μαρτίου, μέσα στην αγορά των Αθηνών, 11 η ώρα, θα σηματοδοτήσει μια μεγάλη αλλαγή, την οποία θα τη βιώσετε. Θα ζήσετε κάτι, σας το υπόσχομαι εγώ και όλοι οι άλλοι. Όταν λέμε όλοι, εννοούμε όλοι, όσο και αν δεν μπορείτε να το πιστέψετε κάποιοι, μα λέτε, μα αυτός με εκείνο. Όλοι θα είμαστε εκεί. Αυτό που θα γίνει θα είναι συγκλονιστικό. Μην λείψετε. Μην λείψετε, σας το λέω από τώρα. Έχουμε ακόμα χρόνο, γι' αυτό το ξεκινάμε νωρίς. Θα δείτε ανακοινώσεις, ξαναλέω, θα δείτε πράγματα. Διαδώστε ό,τι θα δείτε. Σκοπός μας είναι, με απόλυτο σεβασμό, ξαναλέω, προς τον αρχαιολογικό χώρο, με απόλυτο σεβασμό προς τα μνημεία, με προστασία όλων αυτών, να βρεθούμε εκεί για να διατρανώσουμε όχι μόνο τη σωτηρία του βωμού των 12 θεών και την ανάδειξή του, αλλά και πολλά άλλα που θα ακολουθήσουν. Μην χάσετε εκείνη τη μέρα. Θα είναι κάτι που θα βιώσετε πραγματικά μοναδικές στιγμές. Σημειώστε την, βγάλτε οτιδήποτε άλλο έχετε να κάνετε. Κυριακή 13 Μαρτίου στην αγορά, στην αρχαία αγορά των Αθηνών, 11 η ώρα το πρωί. Φίλες και φίλοι, αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Αύριο σας καλώ, από το πρωί βεβαίως, από τις 10 και μετά, θα βρίσκομαι στο βιβλιοπωλείο μας, Ακαδημίας 88, στον 6ο όροφο, όπου μπορείτε να πάρετε και τις προσφορές μας, μπορείτε να πάρετε όλα αυτά τα οποία δείξαμε σήμερα και πολύ σύντομα τα ξαναδείχνω. Έχουμε τα ΙΧΟΡ, έχουμε τα 12 ΙΧΟΡ, 25 ευρώ χωρίς έξω αποστολής, τα βιβλία, τα 10, 40 ευρώ και τα 10 πάλι χωρίς έξω αποστολής από το σπίτι σας. Θα είμαι εκεί για να συζητήσουμε, για να αναλύσουμε θέματα από το πρωί, από τις 10 η ώρα το πρωί, Ακαδημίας 88 στον 5ο, και το βράδυ έχουμε τη διάλεξη του κυρίου Κασιμάτη, του Γιώργου του Κασιμάτη, που θα παρουσιάσει το βιβλίο του για τα συγκλονιστικά ευρήματα στο ηλιακό μας σύστημα.
Το βράδυ λοιπόν 6 η ώρα, το βράδυ 7 η ώρα, Ακαδημίας 88 στον 6ο όροφο. Έτσι. Θέλω να σας ευχαριστήσω και σήμερα να σας πω ότι θα συνεχίσουμε τις εκπομπές μας και την επόμενη Παρασκευή 9 η ώρα. Συντονιστείτε στην διαδικτυακή μας τηλεόραση και στην ιστοσελίδα μας www.ihorcosmos.gr και www.ihorrevolution.com, όπου παίζει 24 ώρες 24 ώρο ζωντανή τηλεόραση με εκπομπές μοναδικές. Και κλείνοντας, θα σας πω μια κουβέντα και κρατήστε την για όποιες ανασφάλειες και δισταγμούς έχετε. Μη φοβάστε αυτούς που μας τρέμουν. Τρέμουν το ενωμένο ελληνικό κίνημα. Καλό σας βράδυ.